μας, ο οποίος θα πρέπει να βγει στον αέρα. Αν δεν βγει στον αέρα, πάμε στο δεύτερο. Για το ταξιδάκι που δώσαμε. Και κύριε Μάρκου, να μας ξαναέρθετε σε 2-3 εβδομάδες να δούμε και τι γίνεται με αυτό. Πολύ ενδιαφέρον έχει αυτή η ιστορία πάντως. Πάρα πολύ. Για το οποίο θα συλλέγετε και πληροφορίες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γιάννη, να είστε καλά. Καλή εβδομάδα. Εδώ στο χαρτάκι περιμένουμε να ακούσουμε τον νικητή που θα πάει στην Αράχοβα αυτό το ωραίο τριμεράκι. Πριν το πας. Λοιπόν, ποδήλατο στην θάλασσα, όλοι έχουμε κάνει τα καλοκαίρια σε κάποια στιγμή της ζωής μας. Τρακτέρ στη θάλασσα, ποιος έχει κάνει? Ομολογώ πως όχι. Λοιπόν, πάμε στην Κωνσταντίνα Θεοχαρούλη, έχει κάτι εντυπωσιακό να μας δείξει. Με το τρακτέρ πάει για μπάνιο. Περνάς ωραία, Κωνσταντίνα. Καλημέρα. Είναι αμφίβιο, βλέπεις. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Καλημέρα. Για πού το βάλατε, Κωνσταντίνα? Είμαστε στο λιμάνι του Αγιοκάμπου και ήρθαμε να σας γνωρίσουμε εδώ τον κύριο Παπαδόπουλο, ο οποίος έχει φτιάξει ένα ποδήλατο και όπως βλέπετε οι ρόδες που έχει είναι ρόδες τρακτέρ. Ένα ποδήλατο θαλάσσιο λοιπόν τρακτέρ. Κύριε Παπαδόπουλε, γιατί η επιλογή του τρακτέρ? Μην απομακρυνθείς και σε χάσουμε, Κωνσταντίνα. Για να πρωτοτυπήσουμε. Για να φεύγουμε πιο γρήγορα, για να είναι πιο ασφαλές. Παιδιά, γύριστε, κάντε δεξιά. Ναι. Έλα, σας ακούμε δύσκολα. Είναι αβύθιστο, είναι πρωτότυπο. Παιδιά, δεξιά. Ναι. Δίνει και οδηγίες, κάνει την καπετάνισσα τώρα. Κατάλαβα τώρα, πάτε ίσα, μη στρίβετε. Έχουμε βοηθούς λοιπόν τον... Ωραία, μπορείτε να σταματήσετε τώρα. Να σου πω, κουραστικό μοιάζει. όπως το ποδήλατο θαλάσσης, δηλαδή το γνωστό ποδήλατο το ίδιο έτσι πετάει για 4. Ο κύριος Παπαδόπουλος παραπονείται γιατί δεν μπορούμε να δείξουμε την ταχύτητα με την οποία τρέχει το ποδήλατο αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει. Στο τέλος που θα σας χάσουμε, θα βγείτε στο πέλαγος. Πώς έσπασε το χέρι του Κωνσταντίνου ο κύριος Παπαδόπουλος? Δεν έχει σχέση με το σπόρο αυτό. 4-5 χιλιόμετρα την ώρα κάπου εκεί. Μάλιστα. Και το μήκος του ποδηλάτου? Το μήκος είναι γύρω στα 3,5 μέτρα. Είναι αλουμινοκατασκευή? Όχι. Το προϊόν που θα βγει στην αγορά θα είναι από ανοξίδωτη κατασκευή. Και πώς το μεταφέρεις τώρα όλο αυτό? Είναι τεράστιο, Κωνσταντίνα. Τεράστιο δεν είναι για να το μεταφέρεις? Ποιος ήτανε? Ο σκοπός είναι να πρωτοτυπήσω, να βγάλω κάτι καινούργιο. Μ' αρέσει η έρευνα, έχω κάνει και άλλα στο παρελθόν και άλλες πατέντες έχω βγάλει. Κωνσταντίνα, η κανονική δουλειά του κυρίου Παπαδόπουλου ποια είναι? Ποιο? Η κανονική σας δουλειά ποια είναι? Έχω βιοτεχνία με ηλιακούς θερμοσύφωνες τα τελευταία 30 χρόνια. Μάλιστα. Και το χέρι σας δεν έχει σχέση με το χόμπι το να πρωτοτυπείτε με πατέντες? Όχι, αυτό είναι από τους ηλιακούς θερμοσύφωνες. Το είπα τώρα. Θα αναρωτιούνται και οι τηλεθεατές. Περαστικά. Λοιπόν, κάνοντα τα παιδιά, είναι εύκολο, Κωνσταντίνα? Εδώ στην περιοχή, κύριε Παπαδόπουλε, να κάνει κανείς βόλτα, αν θελήσει? Δεν ξέρω, τώρα είμαι στη διάρκεια της έρευνας αγοράς. Εάν υπάρξει ενδιαφέρον, θα το βγάλουμε. Αν δεν υπάρξει ενδιαφέρον... Σκοπός σας είναι όσο γίνεται περισσότερο ο τουρισμός να αναπτυχθεί στην περιοχή και Ακριβώς. Και εκτός, ναι, βεβαίως, έχει σχέση με τον τουρισμό. Γιατί ο τουρίστας, παράδειγμα, τους βλέπω το καλοκαίρι που κάθονται και λιάζονται όλοι στην παραλία και δεν κάνουν τίποτα. Εμένα με συγχύζει, επειδή είμαι κινητικός άνθρωπος. Και λέω πώς είναι δυνατόν να κάθονται και να περιμένουν. Μόνο του βραδινή διασκέδαση υπάρχει. Έρχεται εδώ ένας τουρίστας, θέλει να πάει να διασκεδάσει την ημέρα, να χαρεί τη θάλασσα, τον ήλιο και δεν μπορεί να πάει πουθενά. Πού να πάει? Να νοικιάσει το βαρκάρι με την βάρκα του μαζί. Ποια είναι η διαφορά από το θαλάσσιο ποδήλατο έχει μια μεγαλύτερη ταχύτητα από το άλλο. Συγγνώμη λίγο, κύριε Παπαδόπουλε. Ποια είναι η διαφορά από το θαλάσσιο ποδήλατο που ήδη υπάρχει? Γιατί να το προτιμήσουν οι επιχειρηματίες από αυτό που το ξέρουμε τόσα χρόνια τώρα? Γιατί αυτό είναι ταχύτερο, έχει τουλάχιστον τριπλάσια ταχύτητα από τα άλλα, είναι αβύθιστο, βγαίνει και το πάτωμα αυτό το μισό και θα βλέπεις και το βυθό της θάλασσας λίγο αργότερα. Θα θαυμάζεις το βυθό. Τέντα μπορείτε να βάλετε? Πώς? Τέντα μπορείτε να βάλετε για να μην μας καίει ο ήλιος? Τέντα θα βάλουμε. Αυτό θα πάει πέταμα μόλις βγάλουμε τα καινούργια στην παραγωγή. Για να τα παιδάκια μπροστά τώρα, Κωνσταντίνα. Τα παιδιά θέλουν να ρωτήσεις αν είναι εύκολο και ξεκούραστο, αν τους δυσκολεύει. Λοιπόν, να ρωτήσουμε τον Δημήτρη και τον Ηλία, τους οποίους σηκώσαμε νωρίς το πρωί από το κρεβάτι για να έρθουν εδώ. Να τους γνωρίσουμε λοιπόν. Να προσέξουμε. Ηλία και Δημήτρη, για πείτε μας λιγάκι, είναι εύκολο να ποδηλατείς αυτό το ποδήλατο? Δημήτρη, Ηλία? Ναι, εύκολο είναι. Και βέβαια είναι εύκολο, αρκεί να θέλει συνεργασία. Βλέπουμε ότι κινούνται διαφορετικά τα πόδια σας. Τα πόδια του ενός πηγαίνουν μπροστά και τα πόδια του άλλου πηγαίνουν πίσω. Για να μπορεί να στρίβει,
Να μην μαρτυράμε, λέει ο κύριος Παπαδόπουλος, σε αυτά τα μυστικά. Το ποδήλατο πάντως αυτό θα εκτίθεται σε μια έκθεση που βρίσκεται σε εξέλιξη αυτές τις ημέρες στη Λάρισα. Είναι ποια έκθεση, κύριε Παπαδόπουλο? Μια έκθεση γίνεται στη Λάρισα, ξεκινάει σήμερα, έχει τα γενιά της σήμερα και τελειώνει την επομένη Κυριακή βράδυ. Και όποιος θέλει να σας βρει, πού μπορεί να σας βρει? Θα με βρει στην έκθεση, θα εκτίθεται στην έκθεση. Για όποιος ενδιαφέρεται για το προϊόν να το δει από κοντά, και όσοι είναι μακριά και δεν μπορούν να φτάσουν στην έκθεση, ας πάρουν ένα τηλέφωνο στο 241-0-231-400 για να ξέρω κι εγώ αν αξίζει τον κόπο να το βγάλω στην αγορά ή όχι. Αυτό θα πάει τώρα, φαντάζομαι, σε επιχειρήσεις που νοικιάζουν εκεί τα θαλάσσια σπόρα, ας πούμε, τα κανό. Κόστος για να το βγάλετε στην αγορά? Περίπου στα 3 χιλιάρικα θα βγει. Εξαρτάται και από το ύψος της επένδυσης, τι επενδυτές θα βρούμε. Λοιπόν, θέλουμε να δούμε πόσο τρέχει τώρα, Κωνσταντίνα. Μπορεί να βγει και ακριβότερο. Θέλουμε να δούμε πόσο τρέχει για να αποζημιώσουμε την κατασκευαστή. Τρέχει τριπλάσια ταχύτητα από τα άλλα. Για να δούμε πόσο τρέχει. Πάντως ο τροχονόμος δεν μας έγραψε μέχρι τώρα για υπερβολική ταχύτητα. Λοιπόν, στροφή και για το πέλαγος. Ξεκινήστε για σκόπελο. Λόγω της μεγαλύτερης επιφάνειας που έχουν οι ρόδες. Ναι. Έχουμε πολλαπλή κίνηση. Έχουμε πολλά πτερίγια που είναι μες στο νερό. Δεν έχουμε μόνο μια προβέλα. Αλλά που είναι αβύθιστο. Αυτό που το κάνει σημαντικό είναι ότι είναι αβύθιστο. Δεν έχει μέρος που με ένα κύμα να μπει νερό μέσα. Σε έπιασε μια τρικυμία για τον άλλο. Δεν μπαίνει νερό μέσα πουθενά. Δεν στέκεται. Φεύγει όλο το νερό κάτω. Λοιπόν, θα δούμε ένα sprint τώρα πόσο γρήγορα πάει. Αυτό είναι το θέμα που έχει μείνει. Να δούμε. Λοιπόν, ας προσπαθήσουμε λιγάκι, παιδιά, να κοπηλατήσουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Τώρα για το μικρόφωνο αμφιβάλλω αν θα φτάνει ο ήχος. Λοιπόν. Το επόμενο μοντέλο, τώρα είμαι στον ανασχεδιασμό της ρόδας. Θα φεύγουν πολύ πιο γρήγορα από αυτά. Κωνσταντίνα, βγαίνετε και στην ξηρά να δούμε ότι είναι αμφίβιο? Τώρα δεν προλάβαμε να φύγουμε. Αν γίνεται αμφίβιο, μπορεί να βγει και στην ξηρά αυτό? Βγαίνει στην ξηρά, αλλά δεν το συστήνουμε για την ξηρά. Πάτε και κανέναν άνθρωπο εκεί, κανέναν λόμενο. Εσείς κουραζόμαστε, ρε παιδιά, δεν πάτε λίγο φτιά, όλο γύρω-γύρω σαν τις κότες πάτε. Πάτε εκεί απέναντι, μέχρι να φτάσετε εκεί θα δουν και τα παιδιά την ταχύτητα. Λοιπόν, τώρα είναι σημαντικό τώρα. Γίνεται το test drive ενώπιον της κοινής νόμης. Της ελληνικής κοινωνίας. Καλά πάμε. Ωραία. Πετάει, τέλειο. Μια χαρά. Πολύ πιο... Και θα τρέξει ακόμα πιο γρήγορα. Ο άλλος σχεδιασμός που ετοιμάζω. Βλέπω λίγο ραχάτι. Βέβαια θέλει να είναι και η θάλασσα ήσυχη. Δεν έχουν πάρει σοβαρά. Σίγουρα. Ήσυχη θάλασσα είναι το καλύτερο, βεβαίως. Θα κάνουμε συμφωνία με τον Θεό κάθε φορά που είναι να τα βάλουμε μέσα στη θάλασσα. Λοιπόν, ξεκινήστε για σκόπελο. Πόσο, κάνα 2 ωρίτσες, 3 ωρίτσες. Θα κάνετε λίγο ποδήλατο. Σκόπελο από εδώ φτάνουμε. Για Τουρκία από εδώ μας πάει τζάμπα, όποτε έχει ρεύματα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ποδήλατο τρακτέρ. Καλημέρα σε όλους εκεί τους φίλους, σε όλη τη Λάρισα. Βλέπεις όμως όλο το κοντρόλ πώς έχει αφοσιωθεί στο θέαμα, πόσο εντυπωσιακό είναι. Θα πάμε σε ρυθμιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά μια απίστευτη ιστορία. Απίστευτη, υπάρχουν απίστευτες ιστορίες στην Ελλάδα. Νομότυπη, αλλά απίστευτη ιστορία. Λοιπόν, μαθητής, ο οποίος πριν από 3 χρόνια είχε κάνει 3 παραπάνω απουσίες από ό,τι επιτρέπει ο νόμος. Πόσες απουσίες παραπάνω? 3 παραπάνω. Νομίζω ήταν 118 οι απουσίες που είχε κάνει, ενώ ο νόμος επιτρέπει 115 απουσίες στην πρώτη λυκείου. Προσέφηκε στη δικαιοσύνη για να συνεχίσει στην επόμενη τάξη, στη Δευτέρα Λυκείου. Όσο εκκρεμούσε η υπόθεση στα δικαστήρια.